Στο βλέμμα σου διαβάζω λόγια που μείναν να φανερωτά. Δεν πρέπει αλλά γιορτάζω για τον ανίποτο τον ερωτά. Στον αχέρι μου δεμένα όσα διάλεξα και κράτησα, στ' άλλο χέρι μου κρυμμένα όσα χωρίς να θέλω αγάπησα. Κόκκινα σημάδια σε πουκάμισο λευκό, μια μαχαιριά που με κόψε στα δυο. Εσύ πώς είσαι? Καλά είμαι εγώ, στον ώρα είχα λίγο που το μωρό, τίποτα δεν έχω άλλο. Μάρκο, έπιασα σε τόσες φορές τηλέφωνο, έστειλα σου τόσα μηνύματα, γιατί δεν μου απαντάς? Φαντάζεστε πόσο να σιώνιω. Παπά, νομίζεις ότι εγώ στεναχωρκούμε? Σκεφτείες όμως τι να γίνει του να δεν μπορούσε να πληρώσει το δάνειο. Να μας πιάνναν το σπίτι να τσακωθείτε στο τέλος. Ο Κούλης έφυγε που δαμε, διότι ανακατεύτηκε στα προσωπικά μου. Σε τούτα μεγάλο λάθος. Πολύ καλό λάθη, Χριστίνα μου. Και τούτο σε μια ιδέα είπε. Δεν και πιάνε το φίλο μου το φτύνει και πήρε τον ιστό τον Κούλη. Έξερε το όμως, ρε Λελά. Έξερε το ζέμπε με τίποτε. Γιατί το κάμε το πράγμα? Πιάσε να σου ζητήσω συγγνώμη για εκείνο που έκαμε χτες. Συγγνώμη. Όχι, μην το πάρεις λάθος. Εννοούσα κάθε λέξη που είπα. Συγγνώμη για τον τρόπο που το έκανα, για τον αυθορμισμό μου. Έφτιαξε με τη δουλειά, απόλυσε με. Τα πράγμα, μα έλανε νέντια του την κοπελούα. Να χαρείς ρε Φιλίπ. Κι ας την τζεπέτης ότι δεν έχω σε βάλα κάποιος στο δάνειο. Εγώ αγαπώ τη Χριστίνα και το μωρό. Καλά, αν ξέρετε τι γίνεται σπίτι σας. Σπίτι μου, τι συμβαίνει? Ο Νικόλας. Φίλησε την κόρη σας την Ελλήνη μπροστά σε όλους. Πάντως ρε, να δω κάνω πολλά πάνω σας τώρα τελευταία. Τι εννοείς? Εννοώ με την πτώχευση της εταιρείας του παπά σου. Τα πράγμα. Ποιας εταιρείας? Νομίζα ήξερες το. Έκοψες το ψουμί του ανθρώπου. Γιατί έφταξα σου εγώ? Ε, ο γάρος, δέρνουμε το σάμα, το γάρο, τα μέσα δώσ' του. Εντάξει, κανεί, άντε, είστε με μόνοι μου. Μάνα, είναι σίγουρο ότι ο πατέρας έβαλε αυτούς τους αλήτες να τη χτυπήσουν για να χάσει το μωρό? Βλακίες μιας ανισόρροπης γυναίκας. Δεν θα έκανε ποτέ ο πατέρας τέτοιο πράγμα. Ναι, αλλά το παιδί δεν το ήθελε. Ούτε κι εσύ. Και μην ξεχνάς, εμένα δεν με άγγιξε κανείς. Δεν ισχύει αυτό που σου είπα, αγάπη μου, και θέλω να με πιστέψεις. Παρακαλώ. Ναι. Δηλαδή. Μάλιστα. Κατάλαβα. Θα σας πάρω εγώ. Κι όμως, λες ψέματα και το ξέρω. Στα κύματα θα χτίσω το παλάτι μου. Θα βάλω πότες μαλλιστήρες. Ναι, Μαρία μου, τι κάνεις? Αλήθεια, βρεις δουλειά? Μπράβο ρε μωρό, ήξερα ότι θα τα κατάφερνες. Είμαι πολλά χαρούμενη για σένα. Ναι, σίγουρα θα περάσω να τα πούμε που κοντά. Εντάξει, φιλάκια, γεια. Στο πάτωμα να κλείσω και να κλείσω.
Όλοι βρίσκουν τελικά το δρόμο τους. Η Μαρία τουλάχιστον έχει τα μωρά της. Εγώ έμεινα τέλεια μόνη μου. Τελικά, ρε σειρά, έγιναμε μόνιμοι πελάτες της αστυνομίας, α? Για έγκια και για κλάματα που είμαστε, ρε Σοκόπλη. Και ευτυχώς που σε εννοηθήκαμε να πούμε για τον Παύλο, αγιώς. Κύριε Λέσο, ρε κουμπάρε, είναι στον τάφο και ακόμα παιδεύτηκε μαρέ τόσο άνθρωπο, ρε, για ποτέ μου, ρε. Είχε από την εγκλήτως αγωγήτης. Γιατί είχαν τίποτα αντίο σου στοιχεία? Όχι, τι να έχει. Α, εχθές έγιρευκες σε ρένα για το μωρό, ήβρεσε. Ναι, λιποδήμησε το σχολείο, είναι η μητσιά πάλι. Είναι καλά τώρα, ρε. Τώρα είναι καλύτερα, αλλά πρέπει να ξαναπάρω στο γιατρό. Σε αυτόν πελάς τώρα επιμένει να έρθει και η Ρένα μαζί μας. Είναι να κάνεις. Με τι να κάνω, πρέπει να βρω έναν τρόπο να εμπίσω να μην έρθει. Δεν θέλω να μάθει τώρα για την καταστάση του μόνο. Ρε Μαρκό, για όνομα του Θεού, ρε κουμπάρε. Ξανασκεφτού. Η Ρένα σε κάποια φάση θα μάθει την αλήθεια. Τι γίνεται, ρε κουμπάρε, εμάνα του, ρε κουμπάρε, πρέπει να το ξέρει. Θα σου άρεσε και είναι σαν να σου κρύβει. Αρέσει και μου που μας κάνουν τα δικά σου προβλήματα, ελπίθηκε και τον πελό τον κούλι. Άντε, άστον και πέμπουν τα δικά σου να δούμε. Δεν βρεθήκαμε τον Σταύρο. Δεν μου είναι. Αποφάσισε ότι δεν μπορεί να βάλει το σπίτι του υποθήκη. Τώρα σου πω την αλήθεια. Εγώ καταλαβαίνω. Πειράξεσαι. Ίσα. Το αντίθετο θα με πείραζε πάρα πολλά. Ένα πράγμα που του ζήτησα. Ένα σπίτι που το είχε ο Κακομάζαλος, ο Αρχόρμα, το άλλη υποθήκη, με τρία κοπελούθια. Για σπελάρες τις δικές μου. Τέλος πάντων, τώρα πρέπει να βρούμε τρόπο να... να ξοφλίζουμε τον τυπά που του χρωστά στα λεφτά, γιατί του δεν αστεύχονται. Όχι. Ήταν μεγάλο λάθος μου που μιας αρκής να βάλω στον αρχό μου αυτόν το δίλημα. Εσύ τι να κάνω, ρε Χριστίνα. Τι να κάνω με τον τύπο. Ξέρω, ρε Φιλιππέ, να ρίξα κάπου εγώ κανένα δάνειο. Εσύ δάνειο. Και τι να βάλεις υποθήκη. Ξέρω εγώ το κορμί μου. Ούτε να το συζητάς. Δεν το δέχομαι. Αυτόν το κορμί δεν παραχωρείται σε άλλον. Είναι ανενυπόθηκο. Πριν να φάμε, θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι. Εχθές ήρθε καθόλου από το σπίτι ο Νικόλας. Είπε μου το η Φατιμά. Χρειάζεται να μου το κρύβετε. Μια πέραση. Πάμε να τάξει από τη δουλειά μας. Καλύτερα να μιλήσει με την Ελένη. Σωστά. Αυτό θα κάνω. Εσύ, Αγγελική μου, τι λες για όλα αυτά? Τι να πω, ρε μαμά? Μήπως το λόγο που μου κρατάς κρυφό ότι επικοινωνείς με τον πατέρα σου? Τα πράγματα. Ψέματα. Ψέματα. Και το μήνυμα εδώ στο κινητό σου, τι είναι αυτό? Συγγνώμη, αλλά έχεις το κινητό μου. Τυχαία το είδα, έλα εδώ. Ακόμα μιλάς μαζί του. Λάουρα, έχει κάθε δικαίωμα να έχει επαφή με τον πατέρα της. Παπά, σε μετάγιασε γιατί καμένε, εντάξει. Μα σε βλαμμένη. Ακόμα περιπέτεις, θα ζητήσεις τέχνης το. Έλα εδώ, που χρωστάς εξηγήσεις. Γεια σας. Κύριε πρώτο παπά, τι σας φαίνει στο γραφείο μου? Κοιτάξτε, δεν θέλω να ενοχλώ. Απλά διαρωτούμε αν υπάρχει κάποια περαιτέρω εξέλιξη σχετικά με τη δολοφονία του πατέρα μου. Καταλαβαίνω τον πόνο και την αγωνία σας. Σας εγγυούμε ότι κάνουμε ό,τι περνά από το χέρι μας για να βρούμε τον ένοχο. Μάλιστα. Άρα δεν έχουμε ακόμα έτσι τίποτα νεότερο, ε? Κατά κρίβεια, κάτι βρήκαμε. Στο γραφείο του πατέρα σας βρέθηκαν αποτυπώματα κάποιου Μάρκου Χαραλάμπους. Μάρκου. Ναι, είναι ιδιοκτήτης καφετερίας. Α, μάλιστα. Κατάλαβα ποιον εννοείται. Τον ανακρίνατε? Ναι.
είπε ότι όντως επισκέφτηκε το γραφείο του πατέρα σας προημερών. Το ελέξαμε και ισχύει αυτό. Όμως δεν είχαμε κάτι άλλο εναντίον του. Και τώρα θέλω να σας κάνω μια ερώτηση, κύριε αστυνόμη, και να μου απαντήσετε ειλικρινά. Πιστεύετε τελικά ότι θα βρείτε τον δολοφόνο? Είμαστε σίγουροι, κύριε Πρωτοπαπά. Χρειαζόμαστε μόνο λίγο χρόνο. Στην Κύπρο σπάνια γλιτώνει ο φωνιάς. Αργά ή γρήγορα τον βρίσκουμε. Ναι. Ήρθες, αγάπη μου. Παρόλο που υποσχέθηκα στον εαυτό μου την προηγούμενη φορά πως ήταν τελευταία, ναι. Δεν ξέρω ότι έκανα πολλά λάθη, αλλά μπορώ να σε ευκάρω από το μυαλό μου. Του τα ξανάκουσα τα Νικόλα. Πίστεψε, μόνο εσένα αγάπη. Και ό,τι φορά θα κάνω το πάνω για να σε κερδίσω πίσω. Νομίζεις ότι με αγαπάς? Δεν νομίζω, είμαι σίγουρος. Αγαπώ σε όσον τίποτα άλλο στον κόσμο. Α, ναι, γι' αυτό να ευκαινες με τη Φάτιμα. Άντε πάλι με τη Φάτιμα. Έκανα το για να σε ξεχάσω, ρε Ελένη. Για να σε ξεπεράσω, τι άλλο πρέπει να κάνω δηλαδή. Και τούτη ήταν η λύση σου? Τι ναι έκανα. Παραδέχομαι τότε σπάσεις με την Τζεσί που κάνεις τόσο πολύ παρέα με το Γιάννη. Αφού τερκάζομαι, ρε Ελένη. Γεννηθήκαμε ένας για τον άλλο. Ψυχίζεις με, ρε Νικόλα. Αλλά λες κι άλλα κάνεις. Όταν τη φορά ξέρω τι λέω, τι θέλω και τι θα κάνω για να μην σε ξαναχάσω. Κανένας δεν πρέπει να προχωρήσει η ζωή του μόνος του. Αφού το διανύθει κι εσύ. Χριστίνα, κόρη. Ξέρεις τι. Έβαλε μου κάτι πάνω κάτω για τα μωρά. Κεφτέδες που αρέσκουν το μωρό. Ναι, συμβαίνει τότε. Εσύ να μου πεις. Τι να σου πω εγώ μόνο. Είναι αλήθεια ότι η εταιρεία σχεδόν εχρόκοπησε? Ότι πάει από το γευσί? Ποιος είπε εσύ αν το είσαι κουβέντες? Τούτον έχει σημασία τώρα το ποιος μου τες είπε. Πέ μου την αλήθεια. Κάτσε εδώ, κάτσε. Ω, παπέ, θα κάτσω. Θέλω να μου πεις την αλήθεια. Θέλω να την ακούσω από σένα. Είναι αλήθεια. Και γιατί μου είπες κάτι? Ψηλιάστηκα το, αλλά γιατί μου το είπες εσύ? Γιατί να τα μαθαίνω τούτα ούλα από άλλους? Χριστίνα, ναι, να έρθω πίσω. Εντάξει, έρχομαι τώρα, έρχομαι, άντε, πάει. Ρε Μαρκό, για όνομα του Θεού, ρε κουμπάρε, ξανασκεφτού του. Ήρθε να σε κάποια φάση θα πάει την αλήθεια. Τι γίνεται, ρε κουμπάρε, εμάνα του, ρε κουμπάρε, πρέπει να το ξέρει. Θα σου άρεσε και είναι σαν να σου κρύβει. Γεια. Τι διακόψω. Είναι εσά. Είσαι καλά. Έχεις πολλά σκεφτικά σήμερα. Ναι, είμαι. Μπορώ να βοηθήσω κάποιος? Δυστυχώς είναι εσά μου, ούτε εγώ μπορώ. Σχετικά με το μωρό. Την Άντζελα. Πρέπει να την ξαναπάρω στο γιατρό. Από ό,τι μου είπες, η μόνη λύθινη εγχείρηση. Ναι, έτσι. Πρέπει να εγχειριστεί. Ως που περνά ο καιρός, παραπάνω αγχώνομαι. Της έρχεται μου. Κάμε υπομονή, Μαρκό. Πρέπει να χαμηθεί αλλιώς.
Θέλω να σε βοηθήσω. Να δεις. Τελικά δεν χάνεις καθόλου χρόνο από ό,τι βλέπω. Ευχαριστώ, Κατερίνα. Είσαι καλά. Να πούμε πορτοκάλι, δεν το πίνεις. Ώστε δύο κολλητοί φίλοι συγκάτοικοι διεκδικούν την ίδια γυναίκα. Ακούγεται μου σαν ελληνική ταινία, Ιορτάνη. Ναι, και δυστυχώς διαδραματίζεται εδώ μέσα στο σπίτι μου. Δράμα η κατάσταση. Φαντάζομαι. Όχι, δεν μπορείς να φανταστείς πώς είναι. Δεν μπορείς να φανταστείς πώς είναι να μου μιλάξει ξεχωριστά ο καθένας για την Ελένη. Μια γυναίκα, δύο άντρες. Ομπολόι δίχως άντρες. Μάλιστα. Εγώ τι κάνω. Τούτο είναι το θέμα. Δεν είναι μόνο ότι αυτοί οι δύο είναι φίλοι μου, αλλά είναι και μεταξύ τους φιλικολλητοί, από παιδιά. Τι να σου πω, Ιορδάνη. Ούτε εγώ ξέρω τι θα έκανα στη θέση σου. Αλλά νομίζω ότι το καλύτερο πράγμα που εσείς να κάνεις είναι να αποστασιοποιηθείς εντελώς και να τους αφήσεις να τα βρουν μόνοι τους. Θα τα βρουν ή όταν αποκαλυφθεί αυτόν τον τρίγωνο των Βερμούδων, εδώ μέσα θα γίνει τροϊκός πόλεμος. Ο Γιάννης θα είναι ο Μενέλαος, ο Νικόλας θα είναι ο Πάρης, η Ελένη θα είναι... η Ελένη. Είσαι απαράδεκτος, παπά. Πώς δεν μπορείς να μου κρύψεις κάτι τόσο σημαντικό. Φωνάζεις, κόρη μου, με φωνάζεις να χαρείς. Ελία που πέρασες κι εσύ. Ας σε φορτώνω και με τις φουρτούνες τις δικές μου. Καλά, είσαι σοβαρός τώρα. Ούλα να τα καταλάβω, να τα δικαιολογήσω. Ότι σε κλείψε ο Παύλος, ότι έπιες να βάλεις το σπίτι του θείου του Σταύρου υποθήκη. Αλλά όχι να πέσεις σε το κογλίφο, ρε παπά. Εν είχα επιλογή, κόρη μου. Εθώρουν ό,τι έχτιζαν να γκρεμίζανε μπροστά μου ντόμινο. Εκλείσαν οι τράπεζες στις πόρτες, δεν με βοήθαν κανένα. Τι να έκανα. Να μου το λαλούσε σε μένα τουλάχιστον. Δεν είμαι κανένα μωρό. Και τι θα έκανε, κόρη μου. Να σκάφτεις, να βρεις λίρες, να μου δώσεις. Ξανακάτσε να κλαίσει έτσι τη μοίρα σου μαζί μου, διπλά που με να μαραζώνει. Και αυτόν τελευταίο σου νευρικό. Και αφηρημένο και σκεφτικό. Ελία μου πέρασα. Αλλά δεν ήθελα να σα λείψει τίποτε, κόρη μου. Με σένα με τον μωρό. Και τώρα. Τώρα. Τώρα να το παλέψουμε μαζί. Πάντα που παλεύουμε μαζί, αγάπη μου. Φτάνει να έχουμε την υγεία μας και να είμαστε ενωμένοι. Τούτο να θυμάσαι. Ναι. Συγχώρα με. Εντάξει. Να... Γιατί μου ζητάς συγγνώμη τώρα. Για πολλά πράγματα. Αγαπώ σε, ξεριστώ. Και εγώ αγαπώ σε, κόρη μου, καλή μου. Και είμαι δίπλα σου. Να το θυμάσαι το πράγμα. Ναι, εγώ. Έκανα πολλά λάθη, κόρη μου. Γεννήθηκα να κάνω λάθη. Αλλά συγχωρά. Κι όπως. Σε να μάθουμε να περνούμε με τα λεία. Μίλας. Τι να πω. Ξέρω εγώ. Εσύ τι νιώθεις. Με αγαπάς. Νικόλα, να αρνιέμαι ότι έχω κάποια αισθήματα για σένα. Αλλά δεν ξέρω αν πρέπει να σε ξαναεμπιστευτώ. Φοβούμαι. Άρα, αγάπη μου, αγάπη μου, αγάπη μου. Γεια σου, Ακάμα. Κατάφερα να χάσω την εμπιστοσύνη σου, εφερτικά ηλίδια. Μου κοιμάζονταν ασφάλειες. Πες μου τι θέλεις να κάνω τώρα, θα το κάνω. Αν ξέρω. Θες να περιμένεις σιγά σιγά. Μπορώ να σε περιμένω όσο θέλεις. Οπότε είσαι έτοιμη. Μόνο πες μου ναι, σε παρακαλώ. Θέλω χρόνο να το σκεφτώ. Όσο θέλεις. Μόνο και μόνο που να σκεφτείς, εγώ είμαι πολλά χαρούμενος. Κούλη μου ήρθες! Απαναγία! Ναι, επέστρεψα δερμήτερος. Αλλά όχι σαν μπάρμαν, σαν πελάτης. Φίδο, σφίξε μαχαίο πορτοκάλι, ρε.
Με τα χεράκια σου όμως. Σιγά με σου, σφίξω και μια ποδαράκια μου. Έλειψες μας με πελόπλασμα, ρε. Και εμένα, κυρία Βέλλα. Ούλοι σας. Εγώ. Και εσύ, ρε Βέλλε. Δεν ήταν που ψήλωσες, ρε. Και ναι, που η χαρά μου που σε είδα. Ούλοι μου. Έλα. Σε καλά. Μια χαρά. Ήθελα να σου ζητήσω ένα πολύ μεγάλο συγγνώμη. Όχι, εντάξει. Νιώθω πολύ άσχημα. Δεν έπρεπε να σου μιλήσω έτσι. Είπα σοβαρές κουβέντες. Τι του είχα δώσει το Φίλιππο, σαν σε πρόσεχε, ρε, ναι. Δεν σου μπορώ. Δεν φταίς εσύ. Χριστίνα μου, ξέρεις του. Εγώ δεν κρατώ κατζία. Μάνα μου, εγώ. Σε πολλά καλή ψήση. Γι' αυτό θέλω να έρθεις πίσω στη δουλειά, ρε φίλε. Μα αλήθεια, σοβαρά μιλάς. Σοβαρά μιλώ. Θέλω να έρθεις πίσω, αφού αγαπώ σας, ρε. Και εσένα να αγαπώ σε πολλά. Δεν κάνω, ρε, δίχα σας. Είσαι απίστευτη. Πραγματικά. Τελικά είχε δίκιο η μάνα που δεν σε πιστευότανε. Πριν καλά-καλά χωρίσουμε, βρήκες γκόμενο. Πάψε να φωνάζεις, δεν έχεις κανένα δικαίωμα. Έχεις την εντύπωση ότι με ενδιαφέρει με ποιον κοιμάσαι, ε? Φίλε, σε παρακαλέσω, θα σε αρρύγει μέσα στο καφέ μου, έτσι. Γιατί? Πας να μην αποκαλυφθείς. Για ποιον πράγμα να αποκαλύψω? Δεν ξέρεις, ε. Όταν σκότωσες τον πατέρα μου ήταν καλά και τώρα κάνεις το Κινέζο. Αχ, τώρα τι λες. Αυτό που άκουσες. Βρήκανε τα αποτυπωμάτα του κυρίου από εδώ στο γραφείο του πατέρα μου. Εσύ σε πληροφόρησαν καλά. Μπορεί να πει στο γραφείο, αλλά τον σκότωσαν. Και δεν βρήκαν κανένα στοιχείο εναντίον μου. Γι' αυτόν τώρα είμαι δαμέ ελεύθερο. Εγώ όμως θα το αποδείξω. Εκτός φυσικά, αν ήταν όλα προσχεδιασμένα. Για να κάνεις το φόνο με την κυρία από εδώ. Πώς τώρα, Έκτορα, πας καλά. Ξέρω πολύ καλά τι λέω, Νέσα. Εσύ έβαλες τον αλήτη να σκοτώσει τον πατέρα μου. Γιατί πιστεύεις ότι έβαλε να σε χτυπήσουν για να χάσει το μωρό. Έτσι δεν είναι? Όταν ήρθε στο σπίτι μας ο Σοφοκλής, ήταν πολύ θυμωμένος μαζί της. Της φώναζε και έβριζε. Είπε ότι του ζήτησε να ξεφορτωθεί τον παπά μου. Άρα γι' αυτό το σκότωσε τελικά. Διαφωνώ, Έλενε. Διαφωνώ. Δεν έπρεπε να πας στο γραφείο του εξ αρχής. Αφού σου εξήγησα, επειδή για να δω τι είσαι να μου πει. Γιατί δεν καταλάβεις, μάλλον. Τι καταλάβες. Αφήγες το να πιστέψει ότι θα ξαναμπεί στη ζωή του. Ρε Ελένη. Ρε Ελένη. Χαμπρό μου, σε παρακαλώ, ηρέμησε λιγάκι. Δεν του έδωσα ελπίδες. Είπες ότι θα το σκεφτείς ή δεν του είπες? Τι σημαίνει τούτο? Ναι, αλλά δεν του είπα πως θα είμαστε μαζί. Ναι, αλλά δεν τον απέρριψες όμως, Ελένη. Δεν τον απέρριψες. Ετράβησες τόσα από τα ψέματα του του ανθρώπου και διάστου πάλι την ευκαιρία να σε ξαναβασανίσει κι άλλο. Γιατί έπρεπε να του το κόψεις. Παπά, Ελένη. Πραγματικά δεν μπορώ να μιλώ μαζί σου άλλο, αφού δεν καταλαβαίνεις. Μια εύκολη λύση, μωρέ. Δεν μπορώ να συζητήσω άλλο μαζί σου. Σταύρο μου, σε παρακαλώ, για όνομα του Θεού. Η Έλενη δεν είναι κανένα μωρό. Είναι μεγάλη κοπέλα. Δεν θα αφήσει κανένα να της πει τι θα κάνει. Εξάλλου ξέρει ποιο είναι το σωστό. Είσαι σίγουρη, Λάουρα? Ξέρει τι είναι το σωστό? Γιατί κάνει το ένα λάθος πάνω από το άλλο με τον άνθρωπο? Εσύ δηλαδή είσαι αλάθαστος? Όχι, δεν είμαι. Αλλά μαθαίνω που τα λάθη μου είναι. Αυτός ο άνθρωπος αρχικά την είχε κοροϊδέψει ότι ήταν ελεύθερος ενώ ήταν παντρεμένος. Το ήξερες τούτο? Δεν το ήξερες. Εχώρισε μου τη γυναίκα του αυτός ο άνθρωπος και όταν πήρε την απόφαση η Ελένη να μείνει μαζί του, ξαναγύρισε πάλι πίσω στο γάμο του γιατί είχε αφήσει έγκυο τη γυναίκα του. Σταμάτα! Όχι, σταμάτα! Δεν σταματώ! Δεν... Κοίταξε, αν το ξέχασες εσύ, εγώ δεν μπορώ να τα ξεχάσω. Όπως δεν μπορώ να ξεχάσω πόσες φορές την κόρη μου να λιώνει πομπόνο που τη σε προκάλεσαν ο Νικόλας. Ναι, ναι, αλλά αγάπησε με. Αγάπησε με.
αγάπησες, αγάπη μου. Αγάπησες εσύ. Οπότε του εσύ φέρεσαι, αγάπη. Γιατί δεν ήταν ποτέ σταθερός. Πήγαινε έρχεται στη ζωή της πάντα, Λάουρα. Οπότε ήταν μόνος του, όπως τώρα. Γι' αυτό με μου λέτε ότι ξέρετε τι λέτε, ξέρετε τι κάνετε. Έτσι ήταν τα πράγματα. Δεν ήταν ποτέ έτσι τα πράγματα. Και θέλω να με ακούσεις του τη φορά. Να σε ξαναπληγώσει. Να σε ξαναπληγώσει τους άνθρωπους. Χαιρετώ τους αγαπητούς μου συγκάτοικους. Είσαι μόνος Κυπρέος που έρχεται σπίτι με τόση χαρά μετά από τη δουλειά. Εσύ να πραγματίζεις το λότσο σου ή πραγματίζεις καμιά δίκη για να θέτεις. Εγώ για να έχω κάτι καλύτερο να σας πω. Εντάξει, έχω και εγώ κάτι πολύ σημαντικό να σας πω. Για δε πέτε να δούμε. Όχι εσύ πρώτος. Όχι εσύ πρώτος. Όχι εσύ. Πέτε το σπάσετε πέ. Έχει δίκιο, να δε πέ. Καλά, ένα το πω πρώτος. Για δε τσάκρισε μας. Είμαι ερωτευμένος και σας το λέω επίσημα πλέον. Μπράβο, μπράβο. Με ποια? Με την Ελένη. Την Ελένη? Ναι. Και αποφάσισα επειδή δεν θα της μιλήσω. Είμαι ερωτευμένος μαζί της και θα της το πω τέλος. Άντε πέμω και εσένα που θέλω να μας πεις. Εξίασε. Δεν σου πειράζει σε να κάνω σχέση με την Ελένη, ναι. Όχι ρε φίλε, γράμματα. Γιατί να υπήρξει. Αν την αγαπάς, τι να σου πω. Προχώρα. Πόσο είναι εύκολο να πεις στους φίλους που μόλις σου εκμυστηρεύτηκε ότι είναι ερωτευμένος με μια κοπέλα, αν ρωτήσεις και εσύ ερωτευμένος με την ίδια κοπέλα και διεκδικήσεις. Πόσο είναι εύκολο. Εντάξει, δεν είναι εύκολο, αλλά γιατί να σου πω, κάποτε πρέπει να το πεις. Η Νέσα ήταν θυμωμένη γιατί πίστευε ότι ο πατέρας μου έβαλε να τη χτυπήσουν οι αρχάες στο μωρό. Ο Μάρκος τώρα έκανε μυστήριες δουλειές για τον πατέρα μου. Αποκλείεται αυτοί οι δύο να το σκότωσαν. Δεν έπρεπε να πάρεις στο μέρος της. Αγάπη μου, γιατί, αφού συμφωνώ μαζί της. Συμφωνείς με ποιο πράγμα? Με το να παίρνει τηλέφωνο τον πατέρα της κρυφά από μένα? Γεια σου, Αριστοκράτησα. Τι θες εσύ εδώ? Ξέρω ότι τώρα που πεθαίνω μαγάτης ο Παύλος πρέπει να τραβάς μεγάλα μαράζα. Είσαι πολύ αρρωστημένη γυναίκα. Εγώ ή εσύ? Θέλετε να καλύψετε ένας τον άλλον γιατί μας σκοτώσατε τον πατέρα μου. Ρε μα χαποπινείς ρε. Τελειώνε τώρα σε φύε ρε. Θέλετε να τον εκδικηθείτε? Για ποιο λόγο ρε? Γιατί πιστεύατε ότι αυτός έβαλε τη μόβα στην καφετέρια σας. Και έτσι τον βγάλετε από τη μέση. Έτσι δεν είναι? Τι κοιτάτε ρε? Ομολογήστε!